Καλησπέρα σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλακόπουλος, βρισκόμαστε στο νέα Vita Home Bar στο Καλάνδρη, όπου και θα σας παρουσιάσω τις δύο μου συνταγές για το Angostura Global Cocktail Challenge 2016. Το πρώτο κοκτέιλ που θα σας παρουσιάσω σήμερα, αυτό για την κατηγορία Rum Cocktail, ονομάζεται Madeleine Daiquiri. Και είναι ένα κοκτέιλ τόσο περίπλοκο, όσο η προσωπικότητα μιας γυναίκας ή ένα ταξίδι από τη Γαλλία στην Ελλάδα, αλλά κάνοντας πρώτα τον γύρο του κόσμου. Θα ξεκινήσουμε με 60 ml Angostura παλαιωμένο για τουλάχιστον 5 χρόνια. Ο λόγος που επιλέγουμε το συγκεκριμένο προϊόν είναι γιατί τα έντονα αρώματα από καμένη υδρή, μπαχαρικά, βανίλια και σοκολάτα τα οποία βγάζει σαν αποτέλεσμα μετά την παλαίωσή του δεν είναι αρμονικά με τα Aromatic Angostura Bitters. Θα βάλουμε 5 ντάσεις Angostura Aromatic Bitters, καθώς τα έντονα αρώματα των μπαχαρικών και των ποτάμων που περιέχει ταιριάζει απόλυτα με το συγκεκριμένο ρούχο. Ακόμα και αν δεν ξέρουμε τα ακριβή συστατικά των Angostura Aromatic Bitters, αφού η φόρμουλα του Dr. Singer ακόμα και σήμερα είναι μυστική. Ο γλυκαντικός παράγοντας στο κοκτέιλ μας θα είναι 25 ml από ένα σιρόπι υβίσκου αρωματισμένο με Angostura Bitters και αλάτι. Το αλάτι δεν δίνει την αλμυρή διάσταση στο ποτό, απλά αυξάνει τα αρώματα του υβίσκου και των μπαχαρικών και ποτάμων που περιέχουν τα Angostura Aromatic Bitters. Για να ισοσταθμίσουμε την γλυκύτητα θα προσθέσουμε 30 ml από ένα μίξ εσπεριδοειδών, λεμόνι, λάιμ και πορτοκάλι. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε 2 ντάσεις από Angostura Orange Bitters, γιατί θέλουμε να δώσουμε και την πικρή διάσταση των εσπεριδοειδών στο ποτό μας, εκτός από τους χυμούς τους. Τέλος, προσθέτουμε 15 ml από Falernum. Το Falernum είναι το παραδοσιακό λικέρ της Καραϊβικής. Το συγκεκριμένο ωστόσο Falernum είναι φτιαγμένο με Angostura Reserva και αρωματισμένο για 72 ώρες με ξύσμα από λάιμ, καπουρδισμένο αμύγδαλο, γαρίφαλο και ginger. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε το Falernum είναι ότι αυτό το γλυκόξινο λικέρ δίνει μια ισορροπία στο ποτό και μια έξτρα διάσταση. Θα κάνουμε shake το ποτό μας για περίπου 10 με 15 δευτερόλεπτα. Ο λόγος που επιλέγουμε να κάνουμε shake είναι αφενός για να ρίξουμε τη θερμοκρασία του ποτού, όσο και να αναμίξουμε τα υλικά, να δώσουμε αέρα και την απαραίτητη αραίωση μέσω του πάγου. Θα αδειάσουμε το πάγο του ποτήρι, το οποίο έχουμε αφήσει να παγώνει, θα το στραγγίξουμε όσο δυνατόν περισσότερο νερό. Και διπλοσουρώνουμε. Τελειώνουμε το ποτό μας γαρνίροντας με μια φλούδα από πορτοκάλι και γαρνίρουμε με ένα άνθος από ξηραμένο υβίσκου. Αυτό για την κατηγορία freestyle cocktail ονομάζεται Black Mock. Σε αυτό το cocktail θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι και ο Καβρί του Anton Check. Ξεκινάμε με 50 ml Black Bottle. Ένα ιδιαίτερο blended Scotch whisky με ένα φρουτόδι και καπνιστό χαρακτήρα. Το δεύτερο συστατικό είναι ένα σπιτικό σιρόπι μπύρας May, από το οποίο θα προσθέσουμε 30 ml. Το σιρόπι αυτό δίνει πολύ έντονα αρώματα από δαμάσκηνο σίκο. Συνεχίζουμε με 15 ml από σιρόπι αχλάδι και μήλο. Για να σταθμίσουμε την γλυκύτητα θα προσθέσουμε 30 ml από τις προσθεμένες χυμολάι. Θα προσθέσουμε 2 ντάσεις Angostura Orange Bitters. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε την πικρή διάσταση της γεύσης, αλλά και τις νότες του καρδάμου και της φλούδας των σπεριδοειδών. Και τελειώνουμε με ένα bar spoon από φρέσκο χυμό ginger. Θα εκτελήσουμε όλα τα συστατικά στο shaker για 10 με 15 δευτερόλεπτα. Θα διπλοσουρώσουμε το ποτό μας, ώστε να αποφύγουμε να πέσουν κομμάτια πάγου στο ποτό. Όχι μόνο γιατί θα έχει άσχημη αυτό το ποτό μας, αλλά και γιατί κάποια στιγμή θα υπάρξει μεγαλύτερη αραίωση από την αρχή. Για να αυξήσουμε τα αρώματα στο ποτό, θα ψεκάσουμε με μερικά έλαια από το γαλιού. Ωστόσο, η φλούδα δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε σε γαρνιτούρα. Σαν γαρνιτούρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα χλάδι βρασμένο σε κόκκινο κρασί μαζί με μπαχαρικά
αποξηραμένα δαμάσκηνα και μπίτερ σοκολάτα μαζί με κάρδαμο και ροζ-πιπέρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας, ελπίζω να βγούμε το Σεπτέμβριο.